Χωρισιά τώρα! Ηρέμησε. Τι αρχαία ρε μπρο, τι αμαρτίες πληρώνω. Πες πάω. Ηρέμησε. Να σου πω, η ταινία χθες πάντως είχε πολύ suspense έτσι. Ποια ταινία? Τίποτα εσύ, άστος σιγά. Σίγουρα τον τελευταίο καιρό είστε λίγο κάπως. Πώς κάπως δηλαδή, τι έχουμε? Είστε απομακρυσμένοι κάπως. Εντάξει ρε μπρο, φαντασία σου είναι, δεν έχουμε και κάτι. Τελευταία τα βλέπεις όλα παράξενα, δεν είναι τίποτα. Άκουμε που σε λέω. Καλά, αλλά για την ταινία να του μισθώ. Άστα ρε φίλε, επιτέλους, παράτα εδώ. Τίποτα ρε παιδί μου, απλά είδαμε χθες με ταινία, σε κάτι πράγμα. Οκ. Καλώς το να. Γεια μου. Πώς πήγε σήμερα? Χάλια, πήρα διαγώνισμά μου στη γεωμετρία και τα πήγα χάλια. Που δεν διάβασες και καθόλου, Νίκο μου. Προσπάθησα, εντάξει. Εντάξει, παιδί μου, εντάξει, μην εξάπτησαι. Το κάψουμε και το φαγητό σήμερα. Απλώς λέω πιεσμένος. Άρα πάμε το συζητήσουμε. Παράτα με. Μαμά, αφού ξέρεις ότι οι ψυχίατροι δεν λειτουργούν σε μένα, έχουμε πάει σε πόσους ψυχίατρους και ακόμη όλοι πιστεύουν στο σχολείο ότι είμαι περίεργος. Αφού το ξέρεις και εσύ ότι το ξέρω ότι δεν λειτουργούν, γιατί ακόμη προσπαθείς? Τι έχουμε μετά? Πες μου ότι έχουμε. Πέμπτη ώρα είναι, τώρα έχουμε ιστορία. Ναι, νομίζω. Αχ, τι έχουμε μετά? Τι είναι αυτές που κάνεις? Καλά, σας αρέσει ο Νίκος. Τι κοιτάς τον Νίκο, καλά? Δάσκαλα, παιδικός μου φίλος είναι. Σίγουρα. Παρακαλώ. Είσαι ο Νίκος Παπαδόπουλος. Ναι, γιατί, ποιος είναι? Μην ανησυχείς, θα μάθεις σύντομα. Τι? Έκλεισε. Νίκο, έλα, τρώμε. Τι έχεις, παιδί μου, γιατί είσαι έτσι? Τίποτα, άσε με. Και ένα διαγώνισμα κάνεις έτσι. Γράψεις άλλο διαγώνισμα. Καλά, δεν πειράζει. Φάε τώρα και θα το συζητάμε πιο μετά. Ξέρεις ότι οι ψυχίατροι δεν λειτουργούν. Έχουμε πάει σε πόσους ψυχίατρους και δεν έχει λειτουργήσει ούτε ένας. Και όχι μόνο αυτό, όλοι ακόμα πιστεύουν ότι είναι περίεργος. Έλα, Νίκο, μπορείς να έρθεις να με συναντήσεις στο πάρκο? Είναι κάτι σημαντικό. Έλα, τι με θες? Ξέρεις, αυτό που έγινε τις προάλλες, το έκαναν οι φίλοι σου. Άσε ρε Αγνή, τα έχω ακούσει όλα. Τι, δεν με πιστεύεις? Δες, έχω και αποδείξεις. Πώς γίνεται αυτό? Είδες που δεν με πίστευες? Συγγνώμη Αγνή. Για να καταλάβεις ποιοι είναι οι πραγματικοί σου φίλοι. Θα με συγχωρέσεις?